Σήμερα θα παίξουμε Minecraft mini games. Θα πάμε στον αγαπημένο μου κόσμο. Άμα θέλετε μπείτε και εσείς, το IP είναι cg109.net και σας πληροφορώ, βάλτε το όνομα του CG πάνω για να ξέρετε ποιο είναι, γιατί στο καινούριο update δεν δείχνει το IP. Και τώρα περιμένουμε να φορτίσει. Άμα φορτίσει κάποτε θα είμαστε τυχεροί. Ναι, πάρτι. Θα κάνουμε πάρτι με φορτίσει. Σε λίγο τώρα θα πρέπει να ξυπνήσει ο μπαμπάς μου. Αλλά τέλος πάντων. Και αν δεν δουλεύει αυτός, βάλτε απλό. Αυτός θα σας κάνει σε ένα... Ναι. Σε ένα random CG. Και ονομάζεται το CG Games και στις εισαγωγικά βάλτε random. Τελίτσα βάλτε. Δεν με αφήνει να βάλω το άλλο. Μισό. Ξέρω θα κάνουμε. CG Britilian. Wow. Random. Όποιος θέλει και θα παίξουμε σε αυτό. Δεν έχω internet. Όχι, μια χαρά έχω. Και αυτό θα διαγράψω. Δεν θα ανεβάσω. Θέλω να φτιάξω σειρά Minecraft, ταραπίκια Scrappy. Οι friends δεν παίζουν Minecraft, right? No. Να το σκύρο μου, να ξέρω το όνομά μου, μια η Σοφία. Και τώρα δεν θα φορτίσω ποτέ, θα βγω λίγο και θα κατεβάσω κάτι skins. Λοιπόν, θα κάνω... Α, ωραία, φόρτισε, μισό, φόρτισε. Είστε τυχεροί, θα παίξουμε CG. Δεν θα παίξουμε CG, θα παίξουμε όμως. Μπαίνουμε να παίξουμε CG. Και μας λέει please login. Λοιπόν, κάνω πάω στο βίντεο για να μην δείτε το κωδικά μου. Λοιπόν, εντάξει. Και γράφουμε ένα hi για να δούμε αν θα μας απαντήσει κανείς. Hi. Μην τα βλέπετε αυτά, θα τα κάνω κι εγώ. Αλλά offline. Δεν θέλω να με βλέπετε. Δεν μ' αρέσει. Για άλλη προσπαθείτε. Κανείς δεν μπορεί να βρει έναν κόσμο. Join, βρήκα join boo. Running. Έχασα να το... Δεν θα μπούμε. Ορίστε, μπήκαμε. Θα ρωτήσω γιατί. Τι. Επόμενο. Ωραία. Οκ. Θες πει που να μάθεις. Στα in center. Okay.
Μη. Ωραία. Θα το κόψω γιατί θα αρχίσει σε 1 λεπτό και μόλις αρχίσει θα το συνεχίσω. Ωραία, άρχισε και όλοι πήραν όλα τα chest. Ρώτησα άλλον ένα YouTuber. Και τώρα προσπαθώ να το βρω και το βρίσκω. Και φεύγω. Θα πάω εδώ πέρα. Όχι. Το Low Viper. Πώς πέθανα. 19 players πήραν. Και εμείς είμαστε... Όχι. Όχι.